Λοιπόν, για αλλαγή, σήμερα θα κάνουμε ένα unboxing και να δούμε τι ωραία πραγματάκια θα βρούμε. Δεν μπορώ να έχω κρατήσω έκπληξη, γιατί μάλλον θα βάλω στον τίτλο. Έχω μια αποψία το τι είναι, γιατί είναι με όλα αυτά τα πληκτρολόγια και τα πράγματα που παραγγείλνεις. Κάποια πράγματα παίρνουν πολλούς μήνες να φτάσουν, αλλά αυτό δεν είναι σίγουρα από αυτά. Πρέπει κάποια στιγμή να κάνω ένα αρχείο και να σημειώνω τι έχω παραγγείλει και από πού. Λοιπόν, αυτό είναι το Blade. Μερικά Scorpia switches, το οποίο νόμιζα ήταν plate mount, PCB mount, αλλά τελικά είναι plate mount. Καλή μαλακία. Τέλος πάντων, περιμένω και με μερικά PCB mount σίγουρα. Αυτά είναι τα Burgundy. Θα τα χρησιμοποιήσω αν... Τι είναι tactile. Δεν τα έχω ξαναχρησιμοποιήσει. Δεν εντυπωσιάζομαι. Πινάκια. Για να δούμε την πλακέτα. Αυτό είναι ορθολόγιο, το Blade, ortholinear, και όλα είναι through hole mount, το οποίο λογικά θα το κάνει και πολύ εύκολο στο κόλλημα, αν και κάπου εδώ έχει πάρα πολύ λεπτό δουλειά. Μ' αρέσει. Και η βάση ελπίζω κάποια στιγμή να βρω μια θήκη. Όχι με την ενοχλεί ιδιαίτερα. Εντάξει, το τέρκιν που έχει τύπου βάση. Οπότε έχουμε βίδες, diodes και το πλαστικό για να καλύψει τα δεξιά. Θα ήθελα πολύ να βρω ένα μέρος να αγοράσω τα δύο κομμάτια και να βρω και έναν τρόπο να μπορώ να τα κόψω όπως θέλω. Θα μπορώ να πολύ χρήσιμο. Ίσως πρέπει να ρωτήσω που τα βρίσκουνε. Είναι πολύ ωραία. Είχα την εντύπωση ότι δίνανε USB-C, αλλά αυτό δεν είναι USB mini. Επίσης πρέπει να κάτσω να δω ποιο είναι πιο ωραία. Θα μπουν στο κουτί μετά switches. Ξέρετε, δεν μπορώ να το φτιάξω τέλειος. Θα κάτσω να κολλήσω το components. Ίσως πρέπει να κάνω ένα βίντεο σε αυτό. Να δούμε.
και θα τεστάρω να δω ότι δουλεύουν όλα και όταν έρθουν τα switches και τα keycaps, γιατί παίρνουν και keycaps, θα το δούμε ολοκληρωμένο.